Αντριέλα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς ήρθες. Από πού είσαι? Εγώ κατάγομαι από την Αλβανία. Λέιζα λέγεται. Γεννήθηκα το 2001 στην Αλβανία και το 2006 ήρθα στο Βόλο. Οπότε κατάγομαι από την Αλβανία, αλλά μεγάλωσα στο Βόλο, στο Πήλιο. Από εκεί είμαι. Μίλησέ μου λίγο για τη ζωή σου έτσι, στο Πήλιο. Εγώ γενικά όσοι μένουμε σε χωριά, συνδυάζουμε και τη ζωή στο χωριό και τη ζωή στην πόλη. Σπούδαζα αισθητική, μου άρεσε η αισθητική, αλλά ταυτόχρονα έκανα και δουλειά στο χωριό, δεν είχα θέμα. Πήγαινα και σε εργασιακές δουλειές στα χωράφια. Ήμουνα σχεδόν 15 χρόνια εκεί και στο χωριό, στη Δράκια Πηλίου, που εκεί μεγάλωσα, όλοι ξέρουμε ότι μόλις κλείνεις τα 14, θες δεν θες, πας για δουλειά. Είναι νόμος εκεί. Και μου άρεσε να δουλεύω, είχα τα δικά μου λεφτά, δεν ήθελα γενικά να με κρατάνε οι γονείς μου, οπότε από μικρή ηλικία είχα τις δικές μου δουλειές, τα δικά μου λεφτά. Έκανα όλα τα σχολεία εκεί, στο Δημοτικό της Δράκιας, μετά στο Γυμνάσιο και στο Λύκειο της Αγριάς και σπούδαζα στο ΙΕΚ Δέλτα στο Βόλο. Μπορείς να με εξιστορήσεις λίγο την ημέρα σου στις 18 Φεβρουαρίου του 2023 που είχες το ατύχημα? Τα θυμάμαι, ήταν Σάββατο, αν δεν κάνω λάθος. Και είχα βγει, ήμουνα στο σπίτι εκείνη την ημέρα. Είχα βγει το βράδυ, εκείνη την ημέρα κιόλας έγινε γενέθλια η μητέρα μου. Και ήταν από τα πρώτα βράδια που γύρισα νωρίς, γιατί όπως είπε η γενέθλια η μαμά, είχαμε κόσμο να τα γιορτάσουμε οικογενειακά. Αλλά είχε φύγει ο κόσμος και εν τέλει ήταν μόνο οι γονείς μου και ο πατέρας μου ήταν κάτω, κοιμότανε και η μητέρα μου ήταν στο καναπέ. Και ενώ ήταν μια πολύ βαρετή ημέρα, κλασική όπως τις άλλες, δεν είχα κάτι το ιδιαίτερο, δεν φαντάστηκα ότι θα αλλάξει σε 10 λεπτά. Γύρισε, ήταν 10 η ώρα, είχε κρύο και εγώ ήθελα να ανάψω τη σόβα, γιατί είχε σβήσει και ήθελα να την ανάψω, να ζεσταθεί το σπίτι. Με το μυαλό να την κρατήσω όλο το βράδυ, να μην χρειαστεί να την ανάψω την άλλη μέρα. Αλλά εγώ όταν πήρα το μπουκάλι, είδα ένα μπουκάλι με ενόπνευμα κοτάκι, λέω θα την ανάψω πιο γρήγορα. Δεν είχα δει ότι είχε φλόγα ακόμα στην σόμπα. Δεν το πρόσεξα, δεν κοίταξα καλά. Με αποτέλεσμα ότι μόλις ρίχνω το ενόπνευμα, κάνει αναστροφή φωτιά στο μπουκάλι, γίνεται έκρηξη στα χέρια μου και θυμάμαι ότι ήρθε η φωτιά στα μαλλιά πρώτα, γιατί τα είχα κάτω, και μετά στην μπλούζα, γιατί φορούσα μια συνθετική μπλούζα. Και απλά θυμάμαι να ρίχνω ένα ορλιαχτό. Τότε σηκώθηκε η μαμά, με βλέπει, φωνάζει τον μπαμπά, γιατί είχε πάθει κρίση πανικού η μαμά, δεν μπορούσε να κάνει κάτι. Και θυμάμαι τον μπαμπά που ήρθε, προσπάθησε με τα χέρια του, μου ρίξανε μια κουβέρτα, η οποία ήταν και αυτή συνθετική, με αποτέλεσμα να πάρει και η κουβέρτα φωτιά. Και θυμάμαι ότι με πήρε με τα χέρια του, με έριξε έξω, και τότε είχαμε χιόνια ακόμα. Λιώνανε, αλλά είχαμε. Με αποτέλεσμα να με ρίχνει στα χιόνια και με τα χέρια του να σβήνει τη φωτιά. Ξαναμπαίνει μέσα στο σπίτι, παίρνει την κουβέρτα, τη πετάει και την κουβέρτα έξω. Και το αστείο της υπόθεσης ήταν ότι η κουβέρτα ήταν δίπλα στον γκάζι. Δηλαδή ήταν θαύμα. Θαύμα που κατάφερε να πάρει πριν πάρει φωτιά όλο το σπίτι, γιατί τότε δεν θα και εγώ μόνο. Εγώ θα και εγώ ήμασταν οικογενειακός και όλο το σπίτι. Θυμάμαι ότι έσβησε τη φωτιά και όσο ο μπαμπάς μπήκε μέσα να πάρει την κουβέρτα, εγώ σηκώθηκα μόνη μου. Το μόνο που δεν μπορώ να θυμηθώ είναι αν φόρεσε εκείνη τη στιγμή τα παπούτσια. Αν τα φορούσα τα παπούτσια, σηκώθηκα, ανέβηκα στον δρόμο και μπήκα στο αμάξι. Την ώρα που έγινε η έκρηξη και τα δευτερόλεπτα που ακολούθησαν μετά, εσύ ένιωσες πόνο, ας πούμε. Τι σου προκάλεσε αυτό? Δεν ένιωσα πόνο. Εκείνη τη στιγμή δεν ένιωσα πόνο. Ένιωσα ότι τελείωσε. Γιατί είχα την ατυχία να δω τώρα τη φωτιά πάνω μου. Είδα ολόκληρη φωτιά πάνω μου. Και λέω με το μυαλό εκείνη τη στιγμή σκέφτηκα δύο πράγματα. Σκέφτηκα ότι πάει τέλος, αυτό ήταν ό,τι έζησα. Λέω τέλος. Και είδα τη μητέρα μου και λέω τώρα δεν ήθελα να το δει η μάνα μου αυτό. Δεν ήθελα στα μάτια της. Αυτή ήταν η σκέψη μου, ότι το είδε η μητέρα μου.
Και αυτό δεν θυμάμαι πόνο, δεν το βίωσα το πόνο. Το τσούξιμο, ναι. Αλλά ήταν πολύ διαφορετικό, δεν το είχα βιώσει. Ήταν ο φόβος, ότι ξέρεις κάτι, πεθαίνεις τώρα. Αυτό θυμάμαι πάρα πολύ, ότι έλεγα, πάει, αντίο. Και είναι αυτό που κάθεσαι και περνάνε από το μυαλό σου όλες τις στιγμές που έχεις βιώσει, ότι λέω, ήθελα πολλά να κάνω και είχα όνειρα και λέω πάντα όνειρα. Είναι αυτό που λέμε, περνάει η ζωή από μπροστά σου. Ναι, πέρασα ακριβώς, τα είδα όλα. Και μπαίνει στα μάξι και συνέχισε λίγο την ιστορία. Θυμάμαι ότι μπήκα στο μάξι και καθόμουν πίσω και ήταν η μαμά μπροστά στη θέση του συνοδηγού. Και θυμάμαι να κοιτάω το δρόμο, να διψάω, ήθελα να πιω νερό, αλλά η μητέρα μου δεν μου έδινε, γιατί φοβόταν. Γιατί, δεν ξέρω αν το είπα, κάηκα σε 3ο βαθμό, είχα καεί σε όλο το σώμα και εκείνη τη στιγμή θυμάμαι ότι είχα ακόμα τα κομμάτια από την μπλούζα πάνω μου και λιώνανε πάνω μου, τα ένιωθα. Και κάναμε περίπου 1/4 να πάμε με το αυτοκίνητο και εγώ αυτό το 1/4 έβλεπα όλη μου τη ζωή μπροστά. Φανταζόμουν ότι πάει τέλος και δεν ήθελα και σκεφτόμουν τα όνειρα που ήθελα να κάνω. Και λέω κρίμα και θυμάμαι αυτό ότι κρίμα. Και λέω γιατί σε μένα. Αυτή ήταν η εικόνα και τι σκεφτόμουν εκείνη τη στιγμή. Μέχρι που φτάνουμε στο νοσοκομείο, με τα χίλια ζόρια, γιατί και ο μπαμπάς είχε καεί στα χέρια του και δεν μπορούσε να οδηγήσει καλά, γιατί πονούσανε. Απλά εκείνη την ώρα θυμάμαι κατέβηκα, με σκεπάζει η μαμά μου με ένα σεντόνι και μπαίνω στα επίγοντα και ουρλιάζω για βοήθεια. Εκεί θυμάμαι ότι ήμουν πραγματικά σαν φάντασμα, με βλέπαν όλοι και μένανε, με βάζουν αμέσως. Τότε θυμάμαι να μαζεύονται 30 άτομα και οι γιατροί και οι νοσηλευτές πάνω μου και εκεί τα ξεχνάω όλα. Εκεί δηλαδή μόλις κάθομαι, ξαπλώνω, εκεί σβήνουν όλα. Με βάλαν σε καταστολή και το ίδιο βράδυ, πήγα 10:30-11 ήμουν στο νοσοκομείο. Στις 12:01 και το βράδυ με στείλανε στην Αθήνα, με ασθενοφόρο. Με στείλαν στα γεννηματά, που ήταν εφημέρευε εκείνο το βράδυ. Επειδή ο Βόλες με είχε για νεκρή, ήξερα ότι δεν θα τα καταφέρω, δεν ήθελε να μείνω στα χέρια τους. Ήταν ο μόνος λόγος. Και όσο και να παρακαλούσε η μητέρα μου, να μπει και η μητέρα μου στο ασθενοφόρο, δεν την αφήνανε. Με αποτέλεσμα η μαμά να είναι με ένα αμάξι πίσω με το θείο μου, με το ασθενοφόρο μπροστά, ο θείος μου πίσω. Ο πατέρας μου δεν μπορούσε γιατί νοσηλεύτηκε 2 μέρες στο νοσοκομείο στο Βόλο, γιατί είχε και αυτός 1ο βαθμό έγκαυμα. Και απλά θυμάμαι ότι ξύπνησα μετά από 2,5 μήνες, 2 μήνες και. Που εγώ πίστευα ότι κοιμόμουν 2 μέρες. Θυμάμαι τον γιατρό και θυμάμαι μια νοσηλεύτρια και της λέω τι μέρα είναι. Ξέρω εγώ, θα μου έλεγε 22 Φλεβάρι, πίστευα εγώ. Και απλά μου λέει κάτι Απριλίου. Και εγώ είμαι σε φάση, τι λες. Και μου λέει, ναι, λέει, σε 2 μήνες, λέει, σε καταστολή. Και δεν την πίστευα. Δεν την πίστευα καθόλου που απλά μου δείχνει με το κινητό της την ημέρα. Γιατί δεν την πίστευα. Και μου φάνηκε πάρα πολύ περίεργο, γιατί θυμάμαι ήρθε η μητέρα μου και τα πρώτα λόγια που είπα, είχα τραχιοστομία, αλλά μπορούσα να μιλήσω, αλλά δεν προσπαθούσα να καταλάβουν. Είναι σαν την παντομήμα. Και τα πρώτα λόγια που προσπαθούσα να πω ήταν το συγγνώμη. Ζήτησα συγγνώμη από τον πατέρα μου, από τη μητέρα μου και από τον αδερφό μου. Γιατί δεν με ένοιαζε για μένα. Με ένοιαζε ότι έκανες όλη αυτή τη ταλαιπωρία με δικό μου λάθος. Όταν σου είπε την ημερομηνία, κατάλαβες, συνειδητοποίησες το μέγεθος της ζημιάς που είχες πάθει. Κατάλαβα ότι δεν ήταν ένα απλό έγκαυμα. Και μάλιστα ο γιατρός είχε πάρα πολύ πλάκα. Γιατί όταν ξύπνησα, απλά μου λέει: όταν γίνεις καλά, θα χορέψω ζεμπέκικο, λέει, στη μέση του νοσοκομείου, γιατί με έχεις βασανίσει πάρα πολύ. Πήγαινες 2 βήματα μπροστά και 4 βήματα πίσω, λέει. Μόλις καταφέρναμε να γίνεις λίγο καλά, μας πήγαινες πίσω. Γιατί είχα καεί σε 65% και το άλλο 35% που είχε απομείνει έγινε δόθρια μασχέματος, πήρανε δέρμα και βάλανε στο καμένο. Με αποτέλεσμα να είμαι 100%.
Εκεί κατάλαβα. Εκεί κατάλαβα και εκεί πίστεψα περισσότερο στο Θεό, γιατί όταν μου είπε η μαμά ότι ξέρεις κάτι, ο γιατρός σου δίνει 5% πιθανότητες. Και εσύ τα κατάφερες, γιατί το 60% των εγκαυματιών πεθαίνουν από μόλυνση. Δεν ζουν. Εγώ κατάφερα και εσύ ήμουν 65. Και εκεί πραγματικά κατάλαβα τι έγινε, πίστεψα περισσότερο, πίστεψα και στη δύναμη των γιατρών, το δικό μου προσωπικά του γιατρού, αλλά βίωσα πολύ χειρότερο. Γιατί έτυχε να είμαι στη ΜΕΘ, να είμαι ξύπνια στη ΜΕΘ, έτυχε να έχουν δει τα μάτια μου νεκρούς ασθενείς να φεύγουν, να μπαίνουν καινούργοι. Τώρα, όταν είσαι σε ένα δωμάτιο 1x1, μικρό, ήμουνα εγώ και δεν ήταν κανένας άλλος και ήμουνα 23 ώρες το 24ωρο μόνη μου. Οι γονείς μου με βλέπανε 1 ώρα. Αλλά σε αυτή την ώρα έπρεπε να με δουν και οι 3 και ο αδερφός μου, να μιλήσουν και με τους γιατρούς, οπότε τους έβλεπα 10 λεπτά τον έναν. Και απλά καθόμουν σαν ηλίθια και κοιτούσα ένα παραθυράκι δίπλα. Είχα και κοιτούσα πότε θα φτάσει η ώρα για να δω πότε θα έρθουν οι γονείς, γιατί δεν είχα κάτι άλλο να κάνω. Και αυτό ήταν το χειρότερο. Έχεις πάρα πολύ ώρα να σκεφτείς πολλά πράγματα. Τι σκεφτόσουν τότε που ήσουν? Εκτός από τους εφιάλτες που έβλεπα, έχω δει τους πιο τρελούς εφιάλτες που, και να το πω σαν άνθρωπο, δεν θα με πιστεύει. Έχω δει υποβόταμο να μου μιλάει και εγώ να γυρνάω απάντηση στον υποβόταμο, κανονικά. Έχω δει παπά να θέλει να με σκοτώσει. Και θυμάμαι κιόλας είναι πολύ αστείο αυτό, γιατί οι γονείς μου φέρανε παπά στο ΜΕΘ να μου βάλει λάδι. Και δεν ξέρω πώς εγώ το συνειδητοποίησα και το είδα σαν εφιάλτη, σαν να θέλει να με σκοτώνει. Και θυμάμαι να θέλουν οι νοσηλευτές να μου κάνουν αλλαγή στα τραύματα. Και εγώ να λέω στους νοσηλευτές, όχι, θέλω να με σκοτώσει, θα πεθάνω. Το θυμάμαι αυτό πάρα πολύ. Να θέλει ο νοσηλευτής να μου βάζει την αντιβίωση και να λέω, μην μου τη βάζει την αντιβίωση, θα πεθάνω, δεν τον βλέπεις, θέλει να με σκοτώσει. Και τότε ακούω που λένε ότι τα έχει δει όλα, λέει το παιδί πλέον. Και μου φέρε μετά η μαμά τηλεόραση. Ήμουνα η μόνη που ήμουνα και ξύπνια και είχα και τηλεόραση στη μέση. Και τα είχα δει όλα και είχα συνδυάσει κάποιες εκπομπές με την ώρα. Δηλαδή, ήξερα ότι όταν ξεκινάει αυτή η εκπομπή, είναι η ώρα που θα είναι οι επισκέψεις. Και περίμενα πώς και πώς θα ξεκινήσει η εκπομπή, γιατί ήξερα ότι θα έρθουν οι γονείς μου. Και δηλαδή, αυτές οι μέρες που είχα τη τηλεόραση, είχα μια παρέα. Είχα τη τηλεόραση, έβλεπα τι γινόταν έξω. Αλλά επειδή έπεσα και εγώ ξύπνησα το Πάσχα, έκανα Πάσχα στη ΜΕΘ. Και είχα δει τότε με τα πυροτεχνήματα και με τις φωτιές που πιάναν και αυτά. Και τα είχα δει όλα, ήμουνα και ΜΕΘ. Έβλεπα και στη τηλεόραση τι γινόντουσαν και εκεί ήταν που τρόμαξα. Και θυμάμαι, ήρθε στη ΜΕΘ, στο δίπλα δωμάτιο, ένα παιδί που κάηκε από ένα πυροτέχνημα. Και δηλαδή, έχω πολύ καλή μνήμη. Και τα θυμάμαι όλα στη ΜΕΘ, θέλω δεν θέλω. Το μόνο που με ενοχλεί που δεν μπορώ είναι ο ήχος από το ρουφιάνα που το λέγω. Είναι το μηχάνημα που και να έκλαιγες, το καταλάβαινα αμέσως. Και είχε έναν απέσιο ήχο που και όταν βγήκα από το νοσοκομείο για 4 μήνες, ακόμα τα αυτιά μου το ακούγανε. Βουίζα. Αυτό δεν θέλω με τίποτα. Στην περίοδο της καταστολής είχες καθόλου αναμνήσεις? Δεν ξέρω από αυτό, γι' αυτό ρωτάω. Με είπε και σαν όνειρα, ίσως και σαν παραισθήσεις, δεν θυμάσαι τίποτα από την περίοδο της καταστολής? Για κάποιο λόγο, ό,τι ακούγανε και μιλάγανε έξω, τα βλέπα σε όνειρο. Δηλαδή, αν μου μιλούσε κάποιος, εγώ το έβλεπα σε όνειρο. Και έβλεπα, όσο ήμουν σε καταστολή, έβλεπα όλη μου τη ζωή να περνάει. Έβλεπα πολύ περίεργα πράγματα. Έβλεπα άτομα που πες να τα είχα δει όταν ήμουν 5 χρονών. Και το θυμάμαι πολύ αυτό, ότι ό,τι μου λέγανε, εγώ τα έβλεπα σε όνειρο. Και μια πολύ περίεργη ιστορία είναι ότι βλέπω ένα μωρό εγώ, ότι είχα αγκαλιά ένα μωρό. Και όταν ξυπνάω
Και μου λέει ο αδερφός μου, λέει, είχαμε έρθει, είχε έρθει η ξαδέρφη μου, η οποία ήταν έγκυος. Και μου έλεγε ο αδερφός μου, ότι είναι η ξαδέρφη έγκυος. Και εγώ το έβλεπα σαν όνειρο, ότι κρατάω ένα αγόρι. Τα έβλεπα πολύ σαν όνειρα. Και ναι, άκουγες. Δηλαδή, εγώ μπορώ να το πω ότι άκουγα όσο ήμουν σε καταστολή. Η πρώτη εικόνα που είδες όταν ξύπνησες, ποια ήταν? Ο γιατρός. Η πρώτη εικόνα ήταν ο γιατρός, η νοσηλεύτρια. Και μετά είδα τη μητέρα μου. Τώρα τη μητέρα μου στα κλάματα. Η μητέρα μου έκλαιγε αυτή, έκλαιγα εγώ. Κλαίγανε οι γιατροί και ήμασταν μια πολύ τρελοπαρέα. Αυτή θυμάμαι και θυμάμαι ένα μικρό δωμάτιο. Δηλαδή ήταν κάτι που το έβλεπα σε ήταν μια μικρή πόρτα. Θυμάμαι την πόρτα και το παράθυρο, αυτό θυμάμαι. Και όλοι μου οι φιάλτες μετά είχαν σχέση με αυτή την πόρτα. Ρώτησες για την κατάστασή σου, τι σου έχει συμβεί κτλ. Τι σου είπαν σε αυτό το κομμάτι? Η αλήθεια είναι ότι δεν ρώτησα. Δεν ασχολήθηκα με αυτό. Δεν μ' άφησε το μυαλό να ασχοληθώ με αυτό. Το μόνο που ρωτούσα ήταν πότε θα βγω από τη ΜΕΘ. Δεν ήθελα να κάνω τα γενέθλιά μου στη ΜΕΘ. Ήταν ο βασικός μου στόχος. Δεν με ένοιαζε και που έκανα 7-8 χειρουργία καθόλου. Δεν ήθελα, γιατί είχα κάνει το Πάσχα στη ΜΕΘ, δεν ήθελα να κάνω τα γενέθλιά μου. Και μάλιστα έλεγα στον γιατρό όλη την ώρα, λέω, κάθε φορά που ερχόταν, λέω πότε θα βγω. Στον αδερφό μου και μάλιστα μου λέγανε ψέματα ότι θα βγεις, λέει, την Τρίτη. Εγώ περίμενα την Τρίτη. Μετά έρχονταν την Τρίτη και μου έλεγε ο αδερφός μου, θα βγεις την Παρασκευή. Και πήγαινε ένας μήνας, πήγαινε έτσι. Την Τρίτη, την Παρασκευή και περίμενα. Και όταν μου είπε ο γιατρός, απλά έρχονται οι γιατροί και μου λένε, ξέρεις κάτι, λέει, βγαίνεις την Παρασκευή. Δεν τους πίστευα. Και παρακαλούσα κάθε ώρα να μην συμβεί κάτι και δεν φύγω. Γιατί έτυχε να βγω από τη ΜΕΘ, βγήκα, αλλά κόλλησα μικρόβιο. Και εκεί μπορώ να πω ότι ήταν το χειρότερο που μπορούσα να πάθω, όχι ότι κάηκα, όσο έπαθα ότι κοιμήθηκα στη μονάδα εκαυμάτων και ξύπνησα μετά από μια εβδομάδα στη ΜΕΘ πάλι. Και ήταν σαν να ξαναβλέπω τον εφιάλτη να ξαναγίνεται. Σαν να κάνεις πισωγύρισμα. Και εκεί τα έπαθα όλα. Δηλαδή, θυμάμαι να λέω στη μαμά γιατί είμαι εδώ, να μου εξηγούν όλοι και να μην το θέλω, να θέλω να πεθάνω. Αυτό ήταν χειρότερο από το να καώ. Κατάλαβα. Και απλά θυμάμαι να λέω στον γιατρό, κάνω ό,τι θες, γενέθλια δεν θέλω να περάσω εδώ. Ας βγω και ας ξαναμπω, λέω, ας κάνω τα γενέθλια και ας ξαναμπω. Και όταν βγήκα δεν το πίστευα. Τη δεύτερη φορά δεν το πίστευα. Δηλαδή, μέχρι τη στιγμή που ήρθε να με πάρει ο μεταφορέας, εγώ παρακαλούσα να μην πάθω τίποτα. Βγαίνω και θυμάμαι ήταν ο αδερφός μου και η μαμά μου έξω και πηγαίνω στη μονάδα. Και απλά η πρώτη ερώτηση που έκανα στη μονάδα, λέω, πότε μπορούν να μπουν οι γονείς μου μέσα. Και μου λέει, μόλις λέει σε φτιάξουμε, λέω, μπορούν. Και λέω, και πότε φεύγουνε, λέει, όταν κουραστείς εσύ, λέει, να τους διώξεις. Εκεί ήταν η χαρά μου όλη, ότι δεν ήμουν πλέον μόνη μου. Και η μονάδα κιόλας είχε και μια τεράστια τηλεόραση. Ήταν ένα μεγάλο δωμάτιο, είχα τους γονείς μου, είχα τη μητέρα μου, οπότε ήταν αυτό που ήθελα. Δεν με ένοιαζε που ήμουν καμένη. Δεν με ένοιαζε καθόλου. Με ένοιαζε ότι ζούσα. Και ότι είχα τους γονείς μου, είχα τη μαμά. Αυτό με ένοιαζε εκείνη τη στιγμή. Και αυτό είναι και το πιο σημαντικό, ότι επιβίωσες τελικά, γιατί ήταν πολύ μικρές οι πιθανότητες που σου δίνανε στην αρχή. Ναι, αλλά ποτέ δεν ρώτησα. Πότε αντίκρισες την έκταση των εγκαυμάτων που είχες στο σώμα σου και στο πρόσωπό σου, πότε το είδες για πρώτη φορά? Στο σώμα το βλέπα. Γιατί όταν ήμουν ξαπλωμένη, το βλέπα. Αν και στην αρχή ήμουνα σαν Playmobil, με είχαν ντύσει με γάζες παντού. Σιγά σιγά βγάζαν ένα κομμάτι από το πόδι, το άλλο κομμάτι, τα χέρια. Στο πρόσωπο, επειδή δεν μ' άφηνανε, δεν θέλανε μάλλον, λέω στον αδερφό μου να μου δείξει κάτι στο κινητό. Και όταν μ' άβρισε το κινητό, τότε είδα το πρόσωπο, στο κινητό. Τα είδα όλα εκείνη τη στιγμή, βλέπω μία, λέω ποια είναι αυτή. Γιατί είχα σωλήνα εδώ, σωλήνα εδώ, τραχιαστομία. Κοντό μαλλί που εγώ δεν με είχα δει ποτέ με κοντό μαλλί, αγορέ. Καμένη, τα είδα όλα και λέω, απλά κοιτάω τον αδερφό μου. Τότε καταλαβαίνει ο αδερφός μου ότι έκανε μαλακία. Κοιτάω και το παίζω ότι δεν με νοιάζει, ότι δεν πρόσεξα και μόλις φεύγει ο αδερφός μου έκλαιγα.
Έκλαιγα και μετά όταν ξεκινήσαμε να κάνουμε φυσικοθεραπείες στη ΜΕΘ, με έβλεπα στην τζαμαρία από το παράθυρο. Αλλά με είδα μία, με είδα δύο, με είδα τρεις, συνήθισα μετά. Δηλαδή, η πρώτη μέρα ήταν πολύ. Γιατί δεν είδα την Αντριέλα, είδα ένα τερατάκι. Δεν είδα εμένα εκεί πέρα. Αντιμετώπισε μια νέα πραγματικότητα. Ναι. Και μετά στο σπίτι πότε γύρισες? Βγήκα 17 Μαΐου από το νοσοκομείο. Έκανα τα γενέθλιά μου εκεί, τα έκλεισα εκεί, στη μονάδα. Δεν ήθελα... Η ψυχολογική σου κατάσταση πώς ήταν όταν γύρισες στο σπίτι? Θα σου πω ένα αστείο. Ήρθα ο ψυχολόγος στη ΜΕΘ τότε. Ήταν και η μόνη φορά που είδα ψυχολόγο στο νοσοκομείο εγώ, δεν ξαναείδα. Και άρχισε να με ρωτάει πώς λένε τους γονείς μου. Λέω εγώ τον πατέρα μου, τη μητέρα μου, τον αδερφό μου. Λέει, θυμάσαι τι έγινε? Του λέω ναι. Και απλά γυρνάω και του λέω να σου πω και το άμκα που το θυμάμαι. Γιατί μου φάνηκε πολύ. Έκανε όλο ερωτήσεις. Φεύγει, δεν ξαναέρχεται ψυχολόγος, δεν ξαναβλέπω. Εγώ είχα έλλειψη από ψυχολόγο. Δεν ήθελα να γυρίσω στο Βόλο γιατί τρεπόμουν. Δεν ήξερα πώς θα με δει ο κόσμος, γιατί τώρα στο Βόλο με ξέραν όλοι μια Αντριέλα διαφορετική και θα βλέπουν ένα άλλο παιδί. Και πάω Ρόδο. Γιατί ο αδερφός μου είναι στη Ρόδο, είναι 5 χρόνια εκεί. Έλα όμως που στη Ρόδο ήταν εκεί οι τουρίστες. Ήταν εκεί η αδιακρισία των ανθρώπων. Με κοιτούσαν σαν να ήμουν τέρας. Πραγματικά τέρας. Εκεί απλά έβγαινα για να πάω για φυσικοθεραπεία. Δεν έβγαινα καθόλου. Μ' ανάγκαζε ο αδερφός μου. 2 φορές που βγήκαμε. Τώρα όταν πας και θες να διασκεδάσεις και απλά κάθεσαι και όλα τα τραπέζια γυρνάνε και σε κοιτάνε και κάνουν το σταυρό τους, οι καημένοι και αυτά. Εμένα με φτάσαν σε σημεία να πάω σε κατάθλιψη, να μην θέλω να βγαίνω. Δεν ήθελα. Και μάλιστα και μέχρι το Σεπτέμβριο έλεγα και στο γιατρό και στη μαμά, γιατί με σώσατε. Γιατί να με σώσουνε. Και ειδικά στη μητέρα μου το έλεγα περισσότερο, γιατί να με σώσουνε. Δεν μ' άρεσε αυτή η πραγματικότητα. Τώρα έχεις μια τελείως διαφορετική αντιμετώπιση. Τώρα ναι, τώρα δεν με νοιάζει καθόλου. Δεν πάει να με κοιτάει ο άλλος. Βλέπει κάτι που δεν έχει ξαναδεί. Τώρα θαυμάζω αυτή την Αντριέλα, γιατί τώρα έκατσα και το σκέφτηκα. Έγινα ο ψυχολόγος του εαυτού μου. Δυστυχώς στην Ελλάδα οι ψυχολόγοι μπορεί να είναι πολύ καλοί, αλλά για το έκαμα δεν είναι. Ήρθε ο ψυχολόγος στη Ρόδο και άρχισε να μου μιλάει για χωρισμένους γονείς επειδή είδε τη μητέρα μου χωρίς βέρα. Δεν μου μίλησε για το τραύμα. Πάω σε άλλο ψυχολόγο εδώ, μου μιλούσε για φιλίες. Δεν μου μίλησε για το τραύμα. Και αναγκάστηκα να γίνω ψυχολόγος. Με ανάγκασε η ξαδέρφη μου. Ήρθε η ξαδέρφη μου από την Αλβανία, που έχουμε πάντα μια πολύ ιδιαίτερη σχέση, γιατί είμαστε ίδια ηλικία. Και αυτή ήρθε και λέει, δεν ήρθα για να κάτσω σπίτι, λέει. Δεν ήρθα, λέει, στην Αθήνα να κάτσω σπίτι. Και μου έλεγε, δεν είσαι η Αντριέλα που ξέρουμε. Εσύ, λέει, μας κούραζες να σου βγάλουμε 1000 φωτογραφίες μέχρι να βγει μια καλή και τώρα δεν θες καν να βγάλουμε. Με ανάγκασε να βγάλω την πρώτη φωτογραφία στα social μετά από 7 μήνες. Μετά με ανάγκασε να βγαίνουμε για καφέ, να βγούμε για ποτό. Ήταν υποχρεωτικά να βγούμε τουλάχιστον 1 ώρα την ημέρα. Και τότε ήταν που με έπεισε να ξεκινήσω και στο TikTok. Ήταν εκεί οι φυσικοθεραπεύτριές μου που μου το είχαν κάνει αναγκαστικό να βγαίνω έξω. Όχι μόνο για να γυμνάζομαι, αλλά θέλαν περισσότερο να ξεπεράσω όλο αυτό και να βγαίνω. Στην αρχή ήταν λίγο δύσκολο, ειδικά εδώ στην Αθήνα με το πληθυσμό και με αυτά. Αλλά μετά είδα πολύ περίεργα πράγματα στην Αθήνα που εγώ θεωρούσα κάτι πολύ απλό στα μάτια μου. Δεν με ένοιαζε μετά. Και όταν με κοιτούσαν περίεργα, επειδή με κοιτσαούσα λίγο, τους το γυρνάω αμέσως. Τώρα δεν καθόλου. Βγαίνω, όταν θα με κοιτάξει ο άλλος με διακρισία θα του το γυρίσω. Όταν όμως θα έρθει και θα με ρωτήσει γιατί είναι αυτό και τι είναι αυτό, θα το απαντήσω ευγενικά. Αλλά πολύ λίγο. Πολύ λίγο είναι αυτό. Εδώ περισσότερο σε κοιτάνε, κάνουν το σταυρό τους. Οι καημένοι, αυτή τη λέξη καημένοι, πραγματικά στο λαιμό μου κάθεται. Έχει τύχει να είμαι δίπλα, να είναι 2 γιαγιάδες δίπλα μου, σαν να μην ακούω, δεν ξέρω τι πιστεύω.
Και να λένε οι καημένοι, οι καημένοι, οι καημένοι. Δεν άντεξα. Και λέω, καημένοι είστε εσείς οι δύο, λέω. Γιατί δεν βοηθάνε. Εγώ έχω τη δύναμη, δεν με νοιάζει πλέον. Δεν πάνε να πούν και ό,τι θέλουν. Αν όμως δεν την είχα αυτή τη δύναμη, θα πέθανα από την κατάθλιψη. Είχα διαβάσει μια τάκα μιας κοπέλας η οποία είχε μια αναπηρία και είχε πει ότι όταν οι άνθρωποι με κοιτάνε με λύπη, είναι σαν να μου παίρνουν τη δύναμη. Αισθανόσουν και εσύ κάπως έτσι, τουλάχιστον στην αρχή. Στην αρχή, ναι. Και τώρα όχι. Αλλά τώρα έτυχε να γνωρίσω ένα κορίτσι, ένα υπέροχο κορίτσι που είχε ένα ατύχημα. Και έτυχος μιλούσαμε μια μέρα στο τηλέφωνο. Την παίρνω εγώ και της λέω, έλα, λέω, να βγούμε για καφέ. Και μου λέει να σου πω κάτι. Μου λέει, Αντριέλα, λέω τι. Δεν με νοιάζει, λέει, ο πόνος, όσο με ενοχλούν τα μάτια του κόσμου. Και απλά γυρνάω και της λέω, ξέρεις κάτι. Γράψ' τους, λέω. Γράψ' τους. Σε κοιτάνε, σε θαυμάζουν. Γιατί έχεις τη δύναμη που οι άλλοι δεν την έχουν. Και δεν ξέρεις αν θα την έχουν άμα τους συμβεί το ίδιο. Ωραία, έτυχε μια ατυχία και στις δυο μας. Σου έτυχε να πάθεις αυτό. Να μην σε νοιάζει, λέω, να σε κοιτάει ο κόσμος. Γιατί και εμένα αυτό στην αρχή, όσο δυνατή και να ήμουν, όταν ο άλλος μου ρίχνε μια ματιά, εγώ έπεφτα κάτω. Δεν ήθελα. Τώρα και να με κοιτάξει, απλά θα λέω, φτύσε με να ματιάξεις. Το γυρνάω πολύ στην πλάκα και σε πολλούς δεν αρέσει αυτό. Γιατί επειδή τους γυρίζω στην πλάκα και τους αντιμιλάω, δεν τους αρέσει. Δηλαδή πιστεύουν ότι είσαι αναγκασμένος στην Ελλάδα, και όχι μόνο στην Ελλάδα, γενικά στον κόσμο, το 2023 να ζεις, να σε κακοσχολιάζουν και να τρέχεσαι κιόλας. Να τους λες και ευχαριστώ. Όχι, εγώ δεν θέλω. Εγώ κοιτάω το καλό της Αντριέλας, δεν κοιτάω. Θα έρθεις τώρα εσύ να μου πεις μια βλακεία και θα σου πω και ευχαριστώ. Όχι, θα σε βρίσω κανονικότατα. Και με το κάθε δικαίωμα που μου έδωσες εσύ ο ίδιος που με έβρισες. Εσύ μου έδωσες το δικαίωμα που με έβρισες. Δεν το πήρα από μόνη μου. Γίνε καλός, πες τεραστικά, ρώτα τι έπαθες. Και μετά, αν θες να πεις ό,τι θες, πες το. Εσύ γίνεσαι κακός. Το κάρμα, εσένα θα σε γυρίσει. Και αυτό προσπαθώ να δείξω και στα παιδιά που γνωρίζω, που παθαίνουν κάτι ίδιο. Προσπαθώ να τους πω να μην τους νοιάζει τι λέει ο κόσμος. Να μην βιώσω αυτά που βίωσα εγώ 6 μήνες. 6 μήνες που ήθελα... Θυμάμαι, μετακομίσαμε εδώ στην Αθήνα το Σεπτέμβρη, νοσηλεύτηκα για το χειρουργείο που έκανα και μετακομίσαμε στο 4ο. Και έλεγα στη μαμά, θέλω να αυτοκτονήσω, θέλω να πέσω το 4ο. Η μητέρα μου δεν μ' άφηνε μόνη μου στο σπίτι. Δεν μ' άφηνε από το φόβο. Τώρα μ' αφήνει. Αλλά δεν μ' άφηνε για αυτό το λόγο. Και δεν φταίω εγώ, φταίγαν οι άλλοι. Οι άλλοι με φτάσανε σε αυτό το σημείο. Οι φίλοι σου πώς το διαχειρίστηκαν όλο αυτό? Τι φίλοι, να σου πω. Από τις πρώτες ερωτήσεις που έκανα στον αδερφό μου, όταν ξύπνησα, λέω ποιος ήρθε. Και μου λέει κανένας. Μου λέει, λέω τι εννοείς κανένας. Μου λέει, Αντριέλα, δεν ήρθε κανένας. Εκεί λέω, κατάλαβα ότι στο δύσκολο είσαι μόνος σου. Εσύ και η οικογένειά σου. Δεν είναι κανένας. Μετά, μέσω μηνύματα που μου στέλνανε, μου στέλναν περαστικά και αυτά, αλλά εγώ τους κρατούσα κακία. Τους κρατούσα γιατί υποτίθεται ότι είμαστε φίλοι. Περάσαμε τόσες στιγμές μαζί, τόσες καλές στιγμές. Στα δύσκολα σου ήμουν εκεί. Ας το ερχόσουν και έφτιαχνε στο χέρι της μητέρας μου και σε έλεγε, ξέρετε κάτι, κυρία Άννα, δεν είστε μόνοι σας. Ας περνούσαν για 10 λεπτά, για 5 λεπτά. Να ξέρω ότι τουλάχιστον κάποιος σκέφτηκε και ήρθε. Έτυχε και συγχώρεσα μερικούς, γιατί υπάρχουν και οικονομικές δυσκολίες. Τις δέχομαι. Ξέρω την αγάπη από τις φίλες μου, τις κολλητές μου, ξέρω την αγάπη. Ξέρω ότι κάθε μέρα μιλούσαν με τον αδερφό μου, δηλαδή ενδιαφερθήκαν, απλά υπάρχει οικονομική δυνατότητα που δεν μπορείς. Αλλά πολλούς άλλους τους διέγραψα. Έφτασα σε ένα σημείο, εσύ και εσύ, εκτός. Γιατί όταν έμαθα ότι στο καρναβάλι της Πάτρας πήγανε
Αλλά από το νοσοκομείο δεν σταματήσανε να δώσουν το χέρι στη μαμά. Να δώσουν ένα νερό στη μητέρα μου, να πούν, ξέρετε κάτι, είμαστε μαζί σας. Και όταν τους είπα, γιατί δεν τράπηκα, μου λένε, πιστεύω μου ότι εσύ η ιδέα δεν θα ήθελες να κάτσουμε σπίτι. Μου λέει, εγώ δεν ήθελα να κάτσετε σπίτι. Αλλά ντροπή σας που δεν σταματήσατε. Δεν σταματήσατε, δηλαδή, υποτίθεται ότι είμαστε χρόνια φίλοι. Υποτίθεται εγώ ήμουν στα καλύτερα, στα δύσκολα. Έτρεχα για εκείνους. Και όταν έμαθα ότι κανένας δεν ήρθε, και τώρα που έχω αρχίσει και παίρνω κάποια views και αυτά στα social, ξαφνικά με θυμήθηκε και ο τριτοτέταρτος. Τώρα έχουμε την άλλη άκρη της παρέας. Με θυμάται ο κάθε άκυρος πλέον. Θυμάται ότι κάναμε παρέα κάποτε και τώρα έγινε η φιλενάδα όλων. Τώρα όλα όμως δεν τους θέλω. Τώρα έχω κλείσει το κύκλο μου. Έχω αυτούς τους συγκεκριμένους φίλους, φίλες και τέλος. Δεν πάνε να ήμασταν και 10 χρόνια φίλοι. Δεν μου στάθηκε όταν το χρειαζόμουν. Έχεις πάρει πόδι. Αλλά το κάνω με ωραίο τρόπο. Ούτε θα κάτσω να τον βρίσω, γιατί δεν ήταν και αναγκασμένος να έρθει. Τροπή του όμως δεν ήρθε, τέλος, ως εκεί. Θα πάψω να το στέλνω, θα πάψω να μιλάω μαζί του. Γιατί αδιαφόρησες εσύ, γιατί δεν ήταν ένα ατύχημα. Μιλάμε για 2 μήνες στη ΜΕΘ. Και άλλο 1 μήνα στη μονάδα. Ήμουνα σχεδόν 1 μήνα στη μονάδα, ήρθανε άκυρα άτομα, που δεν ήμασταν καν παρέα, να με δουν, που δεν το πίστευα και δεν ήρθαν η παρέα μου. Και θυμάμαι το Σεπτέμβρη που νοσηλεύτηκα, γιατί έκανα το χειρουργείο, είχε έρθει μια κοπέλα στο δίπλα κρεβάτι να κάνει χειρουργείο. Κάνει το χειρουργείο το πρωί, το βράδυ μαζεύτηκαν 10 κορίτσια. Όλες οι φίλες της. Για χειρουργείο ρουτίνας. Και τότε ζήλεψα. Μπορεί να μην είχα κλάψει, όσο έκλαψα εκείνη. Βγήκα στο μπαλκόνι να μην με δουν και με πιάνει το κλάμα. Μου λέει, μαμά, τι κλαις? Λέω, έκανε χειρουργείο, λέω, και μαζεύτηκαν όλες οι φίλες της. Τρέχω, λέω, 6 μήνες και δεν ήρθε κανένας να με δει. Και εγώ προσπαθούσα πολύ. Ήμουν από εκείνα τα άτομα που χαλή να με πατήσεις γινόμουν. Τώρα έχω γίνει από τα πιο κακά άτομα. Δεν πιστεύω εύκολα. Δεν κάνω εύκολα παρέα, δηλαδή κρατάω πολύ λίγο άτομα. Μιλάω σε όλους, γιατί η ευγένεια είναι το καλύτερο πράγμα ενός ανθρώπου. Είναι το α και το ω. Αλλά φίλος μακριά και αγαπημένη. Και δεν υπάρχει για μένα πλέον η λέξη φιλία. Βασικά, η λέξη κολλητή δεν υπάρχουν. Υπάρχουν οι φίλοι που είμαστε από μικρή παλιά και γνωστοί. Κολλητούς δεν έχω. Γιατί όσους θεωρούσα κολλητούς ή κολλητές, τους έμαθα φέτος και πέρσι. Έμαθα τη φιλία τους. Που δεν μπορούσαν να έρθουν να με δουν στο νοσοκομείο, αλλά στο καρναβάλι της Πάτρας πήγανε. Δεν μπορούσαν να έρθουν να με δούνε, αλλά διακοπές πήγανε. Οι άλλοι που ήμασταν τόσο καιρό μαζί, πέρασα από την Αθήνα το νοσοκομείο. Ήτανε διακοπές, αλλά δεν ήρθε να με δει. Δεν μου στείλε περαστικά και μου στέλνει μετά από 4 μήνες και μου λέει «Δεν μ' άφηνε, λέει, το Instagram να σου στείλω περαστικά». Η κοροϊδία ίδια. Αλλά εγώ, όταν με είχε ανάγκη, ήμουν εκεί. Ήμουν δίπλα. Και αυτό ήταν πάθημα και μάθημα. Το έμαθες, ξέρεις. Πλέον ξέρω να ξεχωρίζω άτομα. Μίλησες για τα social media. Έτσι τώρα που έχεις ένα κοινό στα social media, τι αντιδράσεις παίρνεις από εκεί? Περισσότερο είναι τα hate σχόλια παρά τα καλά. Αλλά έχουν πολύ πλάκα. Εμένα μου φτιάχνουν τη μέρα τα hate. Γιατί θα ακούσει το μακρύ και το κοντά του καθενός. Θα ακούσει τα πιο περίεργα σχόλια. Έχει τύχει να μου στείλει άνθρωπος, κοπέλα κιόλας, και να μου λέει «Κάηκες γιατί είχες κάνει κάτι αμαρτωλό, λέει, στη ζωή σου». Και της γυρνάω εγώ, «Ναι», λέω, «είχα κάνει αμαρτωλό που δεν σε σκότωσα πριν καώ». Και μετά θεωρείς ότι μιλάω άσχημα. Έχει τύχει να ακούω ότι στην προηγούμενη ζωή ήμουν πολύ αμαρτωλή. Μου έχουν πει ότι ήμουν και μάγισσα κιόλας. Γιατί τότε τους καίγανε τους μάγισσες, γι' αυτό ξανακάηκα. Και λέω, «Ναι, πρόσεχε, λέω, μη σου κάνω μάγια και σε πάρω μαζί μου στο τέλος», λέω.
Τα hate σχόλια είναι απερίστευτα. Και κιόλας περισσότερα με ενοχλούν, όχι όταν τα παίρνω από κάποιο αγόρι, όταν τα παίρνω από γύρω κοπέλα. Και όταν τα παίρνω από νεαρά παιδιά. Γιατί όταν είσαι μεγάλος, εντάξει. Τώρα κι αυτοί ανοίγουν τώρα, κάνουν TikTok όλοι. Είναι στην ηλικία του παππού μου. Δεν έχουν δει ποτέ άνθρωπο με μάσκα και με τέτοια. Δεν τους δίνω και πολύ σημασία. Αλλά όταν είναι ο άλλος στην ηλικία μου και αντί να μου πει, ξέρεις, περαστικά σου, ρε. Έρχεται και μου λέει, αχ, σε έχω δει σε ταινία thriller. Εγώ τώρα τι να του πω. Θεωρείς τον εαυτό σου αστείο. Εσύ δεν ρωτιάζεις τον εαυτό σου. Εγώ τους τα γυρνάω. Τους τα γυρνάω σε αστείο. Δηλαδή, έχει τύχει να μου λένε γιατί φοράς τη μάσκα αυτή, τι είσαι, και λέω είμαι ο Ζωρό. Τους το γυρνάω έτσι. Είναι και μικρά παιδιά. Είναι και τα περισσότερα είναι κάτω και από τα 15. Που θέλουν οπωσδήποτε να πάρουν views και γράφουν την κακία και θεωρούν τον εαυτό τους μάγκες. Έχω λάβει και ωραία μηνύματα. Πολλοί μηνύματα συμπαράστασης. Κάποια μηνύματα που τα έχω κάνει screenshot και μου αρέσουν, αλλά είναι πολύ λίγα. Ειδικά στο TikTok. Σε σχέση με τα άσχημα, Τα άσχημα παίρνουν φόρα. Μπορεί να είχα 400 μηνύματα ιδιωτικά και από τα 400 100 ήταν καλά. Τα άλλα 300 ήταν ό,τι θέλει ο καθένας να πει. Γιατί κάηκα επειδή ήμουν αμαρτωλή, επειδή δεν πρόσεχα. Λες και εγώ περίμενα τον Τάκη να πούμε, τον Άγκυρο, να μου πει ότι δεν πρόσεχα. Δεν το ήξερα. Και είναι κάποια σχόλια που με έχουν ενοχλήσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ, δηλαδή κάποια συγκεκριμένα που δεν έδινα απάντηση, αλλά με πληγώνανε. Είναι κάποια άλλα, αδιαφορά, δεν πάω να το γράψεις, θα σου γυρίσω κι εγώ απάντηση. Γιατί δεν ξέρω αν όποιος δει τα social έχει δει και το κόνσεπτ με τα βίντεο που ανεβάζω, που κάνω πολύ αυτό σαρκασμό. Τα έχω δει. Δηλαδή και τα τραγούδια, όπου δω τραγούδι με τη φωτιά, τρελαίνομαι. Τα έχω δει. Το κάνω δικό μου. Δεν θα με πληγώσει πλέον ο άλλος. Ο Τρίλο θέλει πολύ δύναμη αυτό που κάνεις και να εκτεθείς και να αυτοσαρκαστείς. Και ήθελα να σε ρωτήσω πώς δυνάμωσες έτσι, από πού άντλησες αυτή τη δύναμη. Μου είπες πριν για τον εαυτό σου, αλλά είχες και άλλους υποστηρικτικούς μηχανισμούς έτσι, που σε βοήθησαν να αντιμετωπίσεις την κατάσταση έτσι όπως την αντιμετωπίζεις. Εκτός από τη Σάλβια. Η Σάλβια τι είναι? Η Σάλβια είναι μια μη κερδοσκοπική ομάδα εγκαυματιών. Η Σάλβια είναι ένα θαύμα της Ελλάδας, της Αθήνας, του κόσμου βασικά, για εμάς τους εγκαυματίες. Γιατί η Σάλβια ήταν από την πρώτη στιγμή δίπλα μας, σε μένα και την οικογένειά μου. Ήταν η κυρία Μαρίνα και η κυρία Αλέξης, που κάθε μέρα μου υπενθυμίζουν πόσο όμορφη είμαι και ότι δεν με νοιάζουν τι θα πει ο κόσμος. Και ήταν η δεύτερη οικογένεια, το δεύτερο σπίτι. Έχει βοηθήσει πάρα πολλούς εγκαυματίες. Η Σάλβια έβαλε και το Μητρό Εγκαυματιών στο ΕΟΠΗ. Έκανε και επιτέλους και εμείς οι εγκαυματίες στην Ελλάδα έχουμε τη δικιά μας μέρα. Έχουμε την Πανελλήνια ημέρα εγκαυμάτων, πρόληψη εγκαυματιών. Μετά ήταν η οικογένειά μου, ο αδερφός μου, η ξαδέρφη μου. Γενικά πήρα από την οικογένεια και από αυτά στην αρχή πολύ θάρρος, να μην με νοιάζει. Και μετά έβλεπα ιστορίες από άλλα, από εγκαυματίες στο εξωτερικό. Γιατί στο εξωτερικό δεν ντρέπονται, τα βγάζουν, τα δείχνουν. Εδώ στην Ελλάδα δυστυχώς ντρέπονται. Πολύ λίγους έχω δει εγκαυματίες. Και έβλεπα κορίτσια από την Αμερική, από το εξωτερικό, που βιώνουν το ακριβώς ίδιο συναίσθημα και λέω, αφού το κάνουν αυτές, γιατί να μην το κάνω κι εγώ. Και μου αρέσει κιόλας, δείχνω στον άλλον την ιστορία μου, μιλάω για το έγκαυμα στην Ελλάδα, μιλάω για τα βάσανα που τραβάμε εμείς, ειδικά όταν βγαίνουμε στον δρόμο. Και κάτι που το λέω πάρα πολύ, είναι ότι θέλω να σταματήσω αυτό, το να μας κοιτάνε περίεργα ανθρώπους αμαία, με κάποια ιδιαίτερη... Και όπως και εγώ που φέρω εγκάβματα, να μας κοιτάνε περίεργα. Είμαστε άνθρωποι. Δεν γράφει πουθενά τέρας ή εξωγήινος. Άνθρωπος γράφει. Αυτό προσπαθώ και αυτό θέλω να δείξω εκεί έξω, ειδικά στο TikTok. Γι' αυτό ανεβάζω βίντεο και κακά σχόλια να γράψουν,
την αγάπη μου έχουν. Η καθημερινότητά σου πώς είναι αυτές τις μέρες και ποιες είναι οι δυσκολίες που αντιμετωπίζεις? Πλέον είναι πάρα πολύ δύσκολη. Δεν είναι ότι θα ξυπνήσεις και δεν έχεις να κάνεις τίποτα. Είναι οι φυσικοθεραπείες που πηγαίνω 3 φορές την εβδομάδα. Είναι τα πιεστικά ρούχα που πρέπει να φοράει ένας εγγραμματείας, που είναι αυτά. Είναι σαν να φοράς με το ζόρι, να μπει σε ένα λεπτό νούμερο μικρό. Είναι οι κρέμες, οι μαλάξεις που πρέπει να κάνεις 3 με 4 φορές την ημέρα. Είναι η μάσκα, που η μάσκα είναι φάρμακο για μένα. Η μάσκα με βοηθάει στο να μην κάνει υπερτροφή το πρόσωπο, που τη φοράω 24 ώρες, 24 ώρες, τη βγάζω όταν είναι να κάνω μπάνιο, όταν είναι να φάω και τη ξαναβάζω. Είναι λίγο δύσκολο, δεν είναι κάτι που πολύ λείπει από το παλιά, δηλαδή να έχω να βγαίνω έξω. Δηλαδή στον ήλιο δεν μπορώ να βγω. Έχω απαγορευτικό να βγω στον ήλιο. Ή θα βγαίνω απόγευμα ή όταν βγαίνω στον ήλιο θα είμαι καλυμμένη από παντού. Από παντού, να μην με δει πουθενά. Νιώθεις πόνο τώρα καθόλου στο σώμα σου? Τραβάω, τραβάει το δέρμα. Αυτό νιώθω το σπίξιμο. Δεν νιώθω πόνο. Τώρα στα χειρουργεία νιώθω, δηλαδή είναι η πρώτη εβδομάδα. Νιώθω πάρα πολύ φαγούρα. Δηλαδή, αν έπρεπε να ταΐσω ένα ολόκληρο στρατό με τη φαγούρα που έχω, όχι μόνο της Ελλάδας, του κόσμου όλου θα τάιζα. Και δεν μπορώ να ξύνω. Και απλά πρέπει εκεί να κάθομαι και να αντέχω τη φαγούρα. Είναι κάτι δύσκολο. Αρτήριο, όχι δύσκολο είναι. Και όταν έχεις κιόλας σε μεγάλη έκταση, όπως είμαι εγώ, όταν θα σε πιάσει η φαγούρα στο πόδι, ταυτόχρονα θα σε πιάσει και στην πλάτη. Και δεν ξέρεις, ο εγκέφαλος το παθαίνει ένα κοκομπλόκο και απλά τα παρατάω και κάθομαι εκεί. Τα παρατάω, δεν μπορώ. Και γίνεσαι ξαφνικά από 20 χρονών παιδί, φτάνεις να είσαι σε ένα σημείο να είσαι 40 χρονών. Γιατί πέφτουν πάρα πολλά. Πέφτουν οι γιατροί πάνω σου. Πέφτουν τα ρούχα, πέφτει η μάσκα που κάθε 4 μήνες πρέπει να την αλλάξεις. Να γίνει να πιέζει περισσότερο. Πέφτουν τα φάρμακα. Οι νάρθηκες. Πέφτουν πάρα πολλά. Τα χέρια σου είναι λειτουργικά, τα δαχτυλά σου, γιατί εκεί πέρα έχεις και τη μεγαλύτερη ζημιά, νομίζω, που ήταν η άμεση επαφή με το ενόπνευμα, έτσι δεν είναι? Τα χέρια είναι το χειρότερο. Στα χέρια βιώσα το μεγαλύτερο πόνο. Γιατί κρατούσα το ενόπνευμα. Τα χέρια μέχρι το Σεπτέμβρη δεν ήταν λειτουργικά. Μέχρι το Σεπτέμβρη θεωρώ ήμουν ένα ανάπηρο παιδί. Ακόμα δεν είναι. Εκεί έχω βαστίσει τώρα όλα τα χειρουργεία. Δεν με νοιάζει το πρόσωπο, δεν με νοιάζει η ομορφιά. Όσα με νοιάζει να μην χάσω τη λειτουργικότητα στα χέρια. Έχουμε κάνει κάποια χειρουργία, έχουμε άλλα τόσα. Για να γίνουν λειτουργικά, δεν θα γίνουν 100%. Το έχω βιώσει, μου το έχουν πει. Έχω συνειδητοποιήσει τι έχει γίνει. Μου αρκεί τουλάχιστον το 70. Αν φτάσω και το 70 με το 80, εγώ είμαι ικανοποιημένη. Δεν ζητάω το 100%. Και στα χέρια έχουμε το μεγαλύτερο θέμα, ειδικά στα δάχτυλα. Μετά είναι το πρόσωπο, που δεν είναι και τόσο, δεν με ενοχλεί. Με ενοχλεί, αλλά όχι στα χέρια. Τώρα κιόλας σε 11 Απριλίου θα μπω και για την πρώτη μου πλαστική. Πόσα χειρουργία έχεις κάνει μέχρι τώρα? Έχω κάνει 10. 10 στα χέρια. Στη μασχάλη, στον αγκώνα και στα χέρια. Τώρα μπαίνω πρώτη φορά στο πρόσωπο και στα χέρια πάλι. Θα κάνω πλαστική λαιμού και πρόσωπο και στα δάχτυλα αποκατάστασης. Η σχέση σου με τη φωτιά έχει αλλάξει από τότε που έγινε το ατύχημα, δηλαδή? Την αγαπάω περισσότερο. Αλήθεια. Ναι, δεν έχω θέμα. Στην αρχή δεν ήθελα να δω φωτιά. Δεν ήθελα με τίποτα. Και να θυμάμαι κιόλας η ξαδέρφη μου είχε έρθει στη Ρόδο και μπερδεύτηκε καημένη και βάζουμε ένα έργο, αλλά δεν είχαμε δει ότι στο έργο θα είχε μια υπόθεση φωτιάς που θα καιγόταν ένας άνθρωπος. Και απλά τα είδα όλα εκείνη τη στιγμή. Ήμουνα και λίγες μήνες μετά το ατύχημα. Τώρα δεν με νοιάζει καθόλου. Γιατί το σκέφτηκα πως αν γίνει ένα ατύχημα στο αμάξι, δεν θα ξανανεύω στο αμάξι. Θα ξανανεύω. Δεν φταίει η φωτιά. Εγώ φταίω που δεν πρόσεξα. Φοβάμαι. Λίγο με το ενόπνευμα δεν θέλω την ουσία να τη μυρίζω. Δηλαδή, που θα δω το μπουκάλι που θα το δω, θα το ξεπεράσω. Δεν με νοιάζει.
Έχει τύχει να ανάψει η μητέρα μου το τζάκι στο πήλιο και να είμαι εγώ μπροστά από τη φωτιά. Δεν με νοιάζει. Η συμβουλή σου για άλλους που μπορεί να βρεθούν σε τέτοια κατάσταση και αγωνίζονται να αντιμετωπίσουν τραυματικές εμπειρίες? Η συμβουλή μου είναι για την πρόληψη. Πρέπει ο άνθρωπος να ξέρει τι θα πρέπει να γίνεται εκείνη τη στιγμή. Πρέπει να ξέρει για μια ρημαδοπυροκουβέρτα που κάνει 5 ευρώ. 5 ευρώ που σου σώζει τη ζωή. Τι είναι αυτό? Είναι μια κουβέρτα. Είναι ειδική που αν πάρει φωτιά το σπίτι σου εκείνη τη στιγμή και τη βάλεις και καλυφτείς, δεν θα σε κουμπίσει καθόλου η φωτιά. Αν εγώ την είχα αυτή τη κουβέρτα, θα γλίτωνα σε κάποιο έστω ποσοστό εγκάβματος. Υπάρχουν πάρα πολλοί άλλοι. Σε κάθε σπίτι πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει ένας πυροσβεστήρας. Είναι υποχρεωτικό. Προσπαθώ για την πρόληψη, είναι κάτι που και στα σχολεία τα παιδιά πρέπει να το μάθουν. Τώρα δεν γίνεται να έχουν τα σχολεία 3-4 μαθήματα σεισμού και να μην έχουν ένα για πρόληψη εγκαυματιών για τη φωτιά. Αυτό προσπαθούμε να δούμε. Και ειδικά η Σάλβια προσπαθεί πάρα πολύ να το κάνει αυτό. Προσπαθεί να δείξει σε μικρά παιδιά, γιατί από τα μικρά ξεκινάνε, πώς γίνεται, ότι πρέπει να έχεις κάτι, αν ποτέ πάρει φωτιά το σπίτι σου, να καλυφθείς, να σωθείς. Και το άλλο που έχω να πω, να μην τους νιάξει για τα μάτια του κόσμου. Να τους νιάξει εαυτός τους, να τους νιάξεις εσύ που τα κατάφερες και βγήκες δυνατή και δεν πάνε να σε κοιτάνε όλοι. Όπως και να σκέφτεσαι ότι σε κοιτάνε όπως κοιτάνε τα μοντέλα. Αυτό έχω να πω. Τα όνειρά σου για το μέλλον ποια είναι? Είσαι ακόμα μικρή. Πολύ. Τι σκέφτεσαι εδώ για το μέλλον σου? Δεν κάνω πολλά όνειρα, αλήθεια είναι. Αρκεί να... Γιατί έκανα και δεν πήγαιναν όπως τα ήθελα. Και επειδή λένε ότι όταν λες πολλά και πάνω κάποιος γελάει, θέλω να περάσω σε μια σχολή ψυχολογίας. Επειδή εγώ δεν είχα ψυχολογική υποστήριξη και επειδή έγινα ψυχολόγος στο εαυτό μου, θέλω να περάσω μια σχολή να βοηθήσω άτομα που ακόμα ψάχνουν να βρουν ψυχολόγους. Αυτός είναι ένας σημαντικός στόχος που το θέλω για το 2025. Τώρα για το 2024 θέλω ακόμα έχω την αποκατάσταση. Αλλά δεν θέλω πολλά, δεν σκέφτομαι πολλά. Πάω σταθερά, βήμα-βήμα. Δεν θέλω να κάνω πολλές εικόνες, γιατί δεν ξέρεις και πώς θα γίνει και αν θα γίνουνε. Ένα μήνυμα τελευταίο, αν ήθελες να πεις κάτι εσύ για κλείσιμο. Πού να κοιτάξω. Όπου θες. Εδώ είναι η Εκεί. κεντρική, ναι. Αν μας κοιτάτε στον δρόμο, ή κάντε στην άκρη ή κοιτάξτε κάτω. Ή τουλάχιστον χαιρετίστε μας, μην μας κοιτάτε λες και είμαστε τέρατα. Αυτό είναι το δικό μου μήνυμα. Κοιτάμε μπροστά, δεν πάει να έγινε. Μπόρα είναι θα περάσει. Και βγήκαμε νικητές. Όλοι όσοι έχουν ένα τέτοιο σοβαρό θέμα, να κοιτάνε την υγεία τους και να μην κοιτάνε αν τους ενοχλούν τα μάτια του κόσμου ή αν ενοχλούν τον άλλον. Αυτό είναι το μήνυμά μου. Και πάντα να χαμογελάνε. Αυτό. Πατριάλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Και έτσι όπως σε βλέπω, εγώ εύχομαι για τον εαυτό μου να ήμουν και εγώ τόσο δυνατός όσο εσύ. Και το λέω με όλη την ειλικρίνεια πραγματικά, γιατί και στα TikTok και σε όλα αυτά που είδα, κατάλαβα πόσο δυνατή είσαι για να μπορέσεις να φτάσεις στο σημείο που έχεις φτάσει με αυτό το σοβαρό που έπαθες. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ.